σας παιδιά, LPS Channel 74 εδώ και είναι η Ανκέτ και εγώ είμαι η Γιούι. Είμαστε εδώ σήμερα για να σας ανακοινώσουμε τα αποτελέσματα από το ερώτηση-απάντηση. Οπότε βλέπετε βγήκαμε εμείς, γιατί είχαμε τους περισσότερους ψήφους. Φυσικά στα επεισόδια μας θα έρχονται και άλλα κορίτσια, όπως είπαμε η Τζούλια και η Γονίτα και η Μπίσκετ με την Κούκι. Ναι, οπότε όμως εμείς είμαστε οι βασικές και θέλουμε να γράψετε κάτω τις ερωτήσεις σας για να τις απαντήσουμε στο επόμενο βίντεο. Είτε στο Instagram, στα σχόλια κάτω από μια φωτογραφία που θα κάνουμε, είτε και στο Gmail, άμα θέλετε, και στο Hangouts. Ναι, αλλά πιο εύκολο πιστεύω ότι είναι στα σχόλια και για μας και για εσάς. Αλλά μπορείτε να τα γράφετε όπου θέλετε εσείς. Ελπίζουμε να μας δώσετε αρκετές ερωτήσεις, γιατί άμα θα είναι λίγες, αλλιώς το πρόγραμμα μπορεί να μην γίνει. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!